για τη λύρα και το τραγούδι του Χρήστου Αϊβαζίδη. Η ηχογράφηση έγινε σε ανύποπτο χρόνο. Όταν η ποντία κινούσα, θρηνούσε τον πρόωρο χαμό του, προπέμποντάς τον που έλεγε την ίστατη ώρα. Άγγελ ξέβαν συναπαντής, θα φέρνεσαι τη λύρας. Εσύ θα πεις και τραγωδείς, και εκείν θα κλαίνει τη μοίρας. Μαύρε Αϊβάζ, χωρίς εσέν κλεμμένα τα χαράντας, άχαρα τα φαγωφόρα. Όχι και το καλό μου, παιδιά,